είναι καλή εκτέλεση, η μπάλα πέρασε, δυσκολεύτηκε, αλλά απομάκρυνε ο Κώστιτς. Με τα φάλτσα που έδωσε την μπάλα ο Ντεσπότοφ. Κινήθηκαν πολύ προς την πορεία της μπάλας, δεν την βρήκε κανένας. Άσα για τον Ντεσπότοφ, ο οποίος κάνει διαρκώς κίνηση. Το γύρισμα Ντεσπότοφ, μπαίνει ο Μπράντον Τόμας στην πορεία της μπάλας, δεν καταφέρνει να την βρει όπως θα ήθελε για να τη στείλει στα δίχτυα. Ακόμα μια επιθετική προσπάθεια με πρωταγωνιστή τον Ντεσπότοφ. Τάισον κέρδισε, έφυγε και εδώ ίσως θα έχουμε την πρώτη κίτρινη κάρτα στο μάτς για τον Δοϊρανλή. Τάισον επεσμένος στον αγωνιστικό χώρο, βάζει το χέρι στη τσέπη και τη βγάζει, ενώ εσείς βλέπετε τον Τάισον, ο αμυντικός χαφ της Λαμίας. Λόβρεν διαμαρτύρεται, λέει ότι πήγε με το πόδι προτεταμένο με τις τάπες πάνω στον Τάισον, ο Δοϊρανλής. Φάση πάντως που ελέγχθηκε για το αν έπρεπε να δοθεί κόκκινη κάρτα για αυτό το μαρκάρισμα του Δοϊρανλή. Τελείωσε γρήγορα ο έλεγχος, δεν αλλάζει κάτι. Νούνιες και φεύγει ο Φουρτάδο. Εκεί θα πάει μπάλα, έχει ακολουθήσει ο Λόβρεν. Κρατάει ο Φουρτάδο, είναι καλός με την μπάλα στα πόδια, κλείνει προς τα μέσα, κάνει ένα σουτ στη γωνία, 1-0 η Λαμία στο 33. Εκπληκτικό γκολ από τον Φουρτάδο. Έχουμε ξαναδεί να το κάνει στην ΟΠΑ Παρίνα κόντρα στην ΑΕΚ. Το κάνει και στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Λαμίας κόντρα στον ΠΑΟΚ, σε μια πολύ γρήγορη αντεπίθεση των γηπεδούχων. Μπορούσε και να πασάρει, αλλά έχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στα πόδια του. Κλείνει προς τα μέσα, αποφεύγει τον Λόβρεν και στέλνει την μπάλα στη γωνία του Κοτάρσκι που δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Τάισον για τον Σφάμπ χαμηλά, για τον Καμαρά ο οποίος πέρασε, δεν υπάρχει τίποτα, ήταν πολύ κοντά στη φάση. Ο Τσιμεντερίδης άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Το Καμαρά διαμαρτύρεται, εσείς βλέπετε τον Τάισον να σηκώνεται από το χορτάρι. Γιαννούτσος. Νούνιες. Φεύγει στο όριο ο Βλαχομήτρος. Μένει κάτω η σημαία, το πλασέ του Βλαχομήτρου. Ακριβώς εκεί ήταν τοποθετημένος ο Κοτάρσκι. Τεράστια ευκαιρία για τη Λαμία στο 43. Βλαχομήτρος που βγήκε στην πλάτη της άμυνας. Και τα τέτ με τον Κοτάρσκι, ο οποίος αντέδρασε καλά. Δεν ήταν και καλό το πλασέ από τον σέντερφορ της Λαμίας. Και έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του 45 λεπτού. Κεφαλιά του Κετζιόρα, ο Ριγκ πάνω από τον Κοτάρσκι, ο οποίος κάνει μια τρομερή επέμβαση και κρατάει τον ΠΑΟΚ στο μάτς στο 45. Φοβερός Κοτάρσκι εδώ. Φουρτάδο κάνει μια περιστροφή γύρω από τον άξονά του, έριξε στο χόρτο τον Μπάμπα. Η σέντρα για τον Βλαχομήτρο μέσα στη περιοχή, κεφαλιά του Βλαχομήτρου κόντρα στην κίνηση του Κοτάρσκι, έφυγε έξω. Στο 55. Τέλεση του Ντεσπότοφ είναι καλή για τον Καμαρά. Το σούτ από τον Ζίβκοβιτς, καταπληκτικό γκολ. Ζωγραφιά από τον Ζίβκοβιτς. Μερικά λεπτά μετά την είσοδό του στον αγωνιστικό χώρο, ο αρχηγός του ΠΑΟΚ πλέον με το περιβρασιόνιο πανηγυρίζει. Ένα τρομερό γκολ από τον Ζίβκοβιτς, καταπληκτικό σουτ, δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα ο Κώστιτς παρά το γεγονός ότι εκτινάχθηκε προς την πορεία της μπάλας. Στρώσιμο με το στήθος, δίνει και κατεύθυνση στην μπάλα να πάει αριστερά εκεί που τη θέλει δηλαδή. Και εδώ αυτό το κοντρόλ είναι η μισή δουλειά και η άλλη μισή με το τρομερό τελείωμα. Τη βρήκε λίγο ο Κώστης, την έστειλε στο δοκάρι και συνέχεια στα δίχτυα. Η εκτέλεση και παλιά, η μπάλα στο δοκάρι και στην εξωτερική πλευρά των δικτυών στη συνέχεια. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ στο 65 από την εκτέλεση του Ντεσπότοφ. Το άλμα από τον Οσδόεφ, η μπάλα στο δοκάρι, έρχεται ο Τισουντάλη να σημαδέψει την εξωτερική πλευρά των δικτυών. Και παλιά από τον Τισουντάλη για τον Τάισον, ποιος θα πατήσει την περιοχή. Ο Τάισον ψάχνει να βρει ελεύθερο συμπαίχτη, γύρισε στο δοκάρι και θα έρθει συνέχεια να στείλει την μπάλα στα δίχτυα ο Τισουντάλη για να δώσει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ με 2-1. Τισουντάλη, μία ακόμα αλλαγή που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο στο δεύτερο ημίχρονο. Δείτε ξανά. Εδώ είναι μια φάση που θα ελεγχθεί φυσικά από τον Βιέρα, όπως όλες τις φάσεις τέτοιου είδους. Προσπαθεί να διώξει το Ραμαντά, σημαδεύει το οριζόντιο δοκάρι, ακολουθεί ο Τισουντάλη και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα.
Πέρασε πάρα πολύ εύκολα ο Τάισον με την ταχύτητα που είχε. Εδώ παραλίγο στον γκολ από το Σαραματά. Θα έρθει ο Τισουντάλη να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είδατε για τη γραμμή του offside. Κάλυπτε ο Γιαννούτσος τον Τάισον. Τάισον. Πάσα για τον Τσάλοφ, τα κουνάκι για τον Τισουντάλη. Το σουτ στη γωνία έπεσε και απομάκρυνε. Ωραία, ο Κώστιτς, δεν έχει τελειώσει η φάση. Πάσα για τον Ζίβκοβιτς, νέα επέμβαση από τον Κώστιτς. Διπλή ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ με τον Τάισον και τον Ζίβκοβιτς στο 83. Ξανά εδώ δείτε πως ο Τισουντάλη θα βγάλει για τον Τάισον. Πρώτη επέμβαση από τον Κώστιτς. Και εδώ ο Ζίβκοβιτς, αφού συνεργάστηκε με τον Τισουντάλη, δεν μπόρεσε να νικήσει τον goalkeeper της Λαμίας.